τα κορίτσια στο κέντρο της Κέρκυρας έχουν στήσει το δικό τους τρελό πανηγύρι μαζί με όλη την Ελλάδα και πολύ καλά κάνουν βέβαια και το έχουν στήσει το πανηγύρι αυτό, γιατί αυτή την ώρα, κυρίες και κύριοι, το κέντρο του κόσμου, επιτρέψτε μου να σας το πω επικοινωνιακά τουλάχιστον, είναι η Ελλάδα. Είναι αυτή η εκπληκτική νίκη που προκύπτει, θα ξαναδείξουμε και τον γκολ σε λίγο, το χρυσό γκολ του Άγγελου Χαριστέα. Είναι αυτή η εκπληκτική νίκη που προκύπτει μετά από το γκολ του Χαριστέα, από τη σέντρα του Ζαγοράκη, από τον Ιδρώτα και το αίμα που έχησαν και πάλι αυτά τα παλικάρια του Ότο Ρεχάγκελ, αυτά τα παλικάρια της εθνικής ομάδας μέσα στον αγωνιστικό χώρο του σταδίου Αλβαλάδε. Πάντα βλέπουμε την Ομόνοια. Σε λίγο θα έχουμε, ελπίζω, και κάποιον άλλον από τους Έλληνες ποδοσφαιριστές στο τηλέφωνο. Κοιτάξτε τι γίνεται στην Ομόνοια. Ναι, Μανώλη Μαυρομάτη. Και πιστεύουμε βεβαίως ότι σήμερα οι ελάχιστοι που δεν είχαν επίγνωση αυτής της εθνικής ομάδας και το πόσο άξια είναι να προχωρήσει, σήμερα και αύριο ίσως ανατρέψουν εκείνο το αρχικό τους προγνωστικό για 4, για 5 γκολ κτλ. Πιστεύουν και εμείς, νομίζω.